Γεια σας παιδιά, θα κάνω άλλο ένα βίντεο, το Five Nights at Freddy 2, το demo, μαζί με το G του, είναι εδώ δίπλα. Γεια σας παιδιά. Και αυτά. Ναι. Ας αρχίσει το gameplay. Ναι. Παιδιά, θα αρχίσει, ναι. Έτσι πάψε. Ναι παιδιά, ας αρχίσει παιδιά, new game. New, μπερδεύτηκα. Ωραία. Οκ, 12, πρώτη νύχτα. Αρχίζω να φοβάμαι λίγο. Και εγώ παιδιά, άμα ουλιάξουμε, μην πείτε τίποτα. Αλλά πες μου ανοιχτό το φως τώρα. Έχω ξαναπαίξει αυτό. Οκ παιδιά, με αυτό βάζω, βλέπουμε τις κάμερες, με αυτό βάζουμε τις κάμερες. Έχω μια μάσκα εδώ, για να προστατευόμαστε στα κάμερα. Οκ, G2 πρόσχε, γιατί... Οκ, να δω σε ποιο κάμω είναι αυτοί οι τρεις. Έχει και αυτά, δηλαδή θέλω να δεις. Αν είναι το Winbox. Στο κάμω 11 είναι το box, Όταν τελειώνει πάτε το. Οκ, παιδιά. Τι? Έχει φύγει και η Τζίκα και ο Μπόνι. Καλά, για να το ξέρετε, αυτός ο Φρέντι, τον Μπόι είναι αυτό το χαράκι με τον Μπόνι. Το κουτί. Το κουτί, παιδιά. Το κουτί το ξέχασα. Παιδιά, το κουτί. Λείπουν όλοι. Παιδιά, λείπουν όλοι. Και είμαι 4. Πήγαινε να δεις αν λείπει κανένας.
5 νύχτα, 5 ώρα το βράδυ. Φύγε, πήγαινε σε αυτό το πράγμα. Παιδιά, αυτό θα μπει στο καλύτερο βίντεο. Σου πετάχτηκε εσύ ένα έγγελα. Τζιβί, σου πετάχτηκε. What? Του πετάχτηκε ήδη. WTF? Του πετάχτηκε ήδη ο Φρέντι. Ας δούμε και μας το βλέπετε. Παιδιά, πάμε continue Στη συνέχεια. στην Αιτζένα. Πού είναι η κούκλα, δεν σε βρει τίποτα. Όπα, παιδιά, φορτώνει μάλλον, νομίζω. Ωραία, παιδιά. Όχι, δεν μπορώ να το ξαναπεράσω. Λείπει την κούκλα, ναι, δεν το ξαναπάμε. Δεν μπορώ να το ξαναπεράσω αυτό, παιδιά. Έχεις κανένα πρόβλημα. Φύγε, φύγε, φύγε. Το music box. Το music. Ναι, τον είδα στα πράγματα. Παιδιά, πρώτη φορά παίζουμε μαζί. Εννοούμε στα κινητά με facecam. Εγώ είμαι κάπου να ξανακουνέται. Λείπει και η Τσίκα. Λογικά Η Τσίκα λείπει, πού είναι? Η Τσίκα είναι το πολύ αυτό το παγωτό που σου λέει. φύγε. Κάποιος με πετάει. Παιδιά θα φτιάξει, παιδιά. Τι, what the... Δεν θέλω να δω φακός όμως. Γιατί δεν πεταχθεί γι' αυτό. Ίσως έχει τελειώσει η μπαταρία. Όχι, μπαταρία και Η Τσίκα. Η Τσίκα είναι, Νικόλα, μου σου να λέω. την άλλη, παιδιά, αυτό με το παγωτό σας το είπα. Σε λίγο θα πεταχτεί. Το music box. Το music box. Πήγαινε ρε. Το χαμηλό, εντάξει. Παιδιά, είμαστε στο πούμε ασφαλείς. Τώρα αν βγούμε και πάμε στο κυρίως μενού, όχι στην μενάκι, φύγουμε τη μάσκα και βλέπουμε τα lights στην άκρη. Πήγαινε εκεί και φόρα τη μάσκα. Θα μας πεταχτεί σίγουρα. Πού έφυγε, Φόρα τη μάσκα. να τους, παιδιά, το βλέπετε και στην άκρη τον πόνι. Να το πετάει. Δεν πας καλά. Παιδιά, βλέπετε αυτόν εδώ κάτω. Παιδιά, Αυτόν εδώ που πέρα. παιδιά. Αυτός είναι ο Boy Balloon. Παίζουμε τον demo. Γιατί δεν γίνεται. Θα το πληρώσουμε να πάρουμε το κανονικό φρέντι. Έτσι φρέντι. Τι νύχτα είσαι ρε. Τι ώρα. Ουφ. Τι το είδατε? Παιδιά, εγώ το είδα. Να δει. Αυτή είναι η Τσίκα που μου είπε από τώρα. Δεν ήθελα να πω και πήγα να το ρίξω γιατί δεν μπορούσα. Παιδιά, για να ξέρετε την ιστορία, είμαστε κάποιοι και προσπαθούμε να ψάξουμε. Είμαστε καταρχήν σε ένα παιχνίδι, σε ένα τζάμπα, ας πούμε. Και έχουμε κλειστεί, δεν θα πάλι, είμαστε και έχουμε κλειδωθεί μέσα. Νομίζω. Όπως τα λέει G. Όχι, τελειώνει το music box. Ο Φρέντι, παιδιά, Φρέντι. πιο γρήγορα από όλα, πιο τρομακτικά από όλα στο μάζι, η Τσίκα. Η Τσίκα, ναι. Και έχουμε το πρώτο. Δεν είναι και Τσίκα, Τσίκα. Δεν είναι ο φακός. Παιδιά, sorry, αλλά έφυγε ο Μπόνι. Και ξέρω που είναι. Φοράω τώρα αυτή τη στιγμή, φοράω Παιδιά, ξέρω που είναι ο Μπόνι. τη μάσκα του Φρέντι, το αρκουδάκι. Ή εδώ, ή εδώ. Νομίζει πως είναι ο Φρέντι. Βασικά και ο Μπόνι και η Τσίκα να νομίζουμε, ενώ είναι με τον Μότσο, να νομίζουμε πως είναι ο Φρέντι. Ο G του το πέρασε. Η Τσίκα, η Τσίκα. Παιδιά, η Τσίκα, την είδατε. Αυτή τρομάζει πιο. Έφυγε και η Τσίκα. Και τρόμαξα, ρε. Παιδιά, όπως βλέπετε δεν έχω μπαταρία. Φύγε στη μέση. Μου χάσει το gameplay.
Παιδιά, ω Πανάτη, δεν θέλω να το ευχαριστώ. Παιδιά, άμα με τρομάξει κάποιος, τελειώνει το gameplay. Για να περάσουμε τη νύχτα. Είμαι 5 η ώρα. Παιδιά, είμαι 5 η ώρα. This is bullshit. Παιδιά, σας παρακαλώ να κάνετε like. Όχι, και μην πηγαίνετε. Παιδιά, πριν χάσαμε στη νύχτα. Πριν χάσαμε στη νύχτα. Στη νύχτα λέω. Φτάσαμε στη νύχτα. Μέχρι γράμμα 5. Ελπίζω να το περάσω. Σε παρακαλώ, πέρασέ τους. 6 ώρα! 6 ώρα! 6 ώρα! Yes! Παιδιά, πέρασα και εγώ τη νύχτα. Αου. Όπως έτσι το... Παιδιά, την περάσαμε. αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, ένα subscribe, γιατί με βοηθάει. Like, με βοηθάει πολύ. Ένα comment, γιατί θέλετε να παίξουμε την άλλη φορά. Αυτά. Και θέλω να σας πω να δουλέψετε το comment, που σας το είπα. Έφτασα τέλος πάντων. Αυτά. Like και subscribe, αν δεν είσαι subscribe. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο gameplay.